Λασαριστά για τον Ρόκε και πάλι Χατζηπαντελίδης. Πολύ όμορφη κομπίνα. Ρόκε στην περιοχή, το γύρισμα Γκρέι 0-1. Ο Γκρέι από την πάσα του Ρόκε ανοίγει το σκορ για τους φιλοξενούμενους. Πολύ έξυπνοι. Κοιτάξτε, Χατζηπαντελίδης στον Έλιο Ρόκε. Αυτός αμέσως για τον Σόουζα. Ο Ρόκε το χαμηλό γύρισμα και από πολύ κοντά ο Γκρέι δεν είχε πρόβλημα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Στην περιοχή η μπάλα, ο Τσιντί την κεφαλιά. Το φάουλ που εκτελείται στην περιοχή, ο Κόβατς μπέρδεμα, το σούτ από τον Τσιντί. Ο Κόβατς θα επιστρέψει. Φαλτσαριστά, κεφαλιά από τον Σεμέδο, επικίνδυνη προς τα πίσω. Κόρνερ που εκτελείται στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά, μεγάλη ευκαιρία, η οποία πάει χαμένη από τον Τσιντί. Ο Ντουάρτε απευθείας γκολ, 1-1. Ο Ντουάρτε έκανε ένα βλέμμα, πήρε ουσιαστικά τα μέτρα του τερματοφύλακα της Νέας Σαλαμίνας, του Κόβατς. Ο Κάστρο, όχι, ο Κάστρο είναι αυτός που δέχεται την κίτρινη κάρτα νομίζω. Ντουάρτε εκτελεί απευθείας, η μπάλα έξω. Η κεφαλιά από τον Νικολάου, πάσα για τον Τσιντί στην περιοχή. Δεν πρόλαβε ο Πιέρος ο Σωτηρίου να επιχειρήσει το σουτ. Ο Εγγλέζου θα διώξει, ο Ρόκε. Πολυκάρπου κερδίζει με φάουλ όμως την μπάλα πάνω στον Σεμέδο. Πολυκάρπου που είναι χρεωμένος με κίτρινη κάρτα, θα δει την δεύτερη και θα αφήσει την ομάδα του από το 36 με 10 ποδοσφαιριστές. Από το τσεπάκι του εδώ, αυτή η προβολή επικίνδυνη, φέρνει την κόκκινη κάρτα. Η σέντρα Μπάρμπιερι, δεν περνάει, Σωτηρίου, η κόντρα, νέο σούτ από τον Σωτηρίου, μεγάλη ευκαιρία στο 40. Στο πρώτο δοκάρι μπάλα δεν απομακρύνεται, καταλήγει και πάλι στον Κάστρο. Σέντρα, στο δεύτερο δοκάρι Νικολάου, Τσιντί, το σούτ, γκολ! 2-1 στο 52. Ο Ολυμπιακός από εκεί που βρισκόταν πίσω στο σκορ με 1-0 ανατρέπει τα δεδομένα και προηγείται με 2-1. Να η φάση, το κόρνερ, η δεύτερη σέντρα από τον Κάστρο, η κεφαλιά από τον Νικολάου, ο Τσιντί κοντρολάρει, γυρίζει, πυροβολή, 2-1 για τον Ολυμπιακό. Ξανά που έχει ανέβει και αυτός, η σέντρα στην περιοχή για τον Ρόκε, το σου, το Κάψα θα μαζέψει την μπάλα. Ο Όπερ που ανεβαίνει για τον Γκρέι, προσποιείται, ελευθερώνεται, κάνει και τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, ο Κάψα μάζεψε την μπάλα πρώτου Σεμέδο που έχει κάνει φάουλ. Πιντσέλη για τον Γκράιμς που έχει ανέβει, επιχειρείται η σέντρα στην περιοχή, ο Κάψα εκεί βγαίνει και μαζεύει την μπάλα. Ρόκε επιχειρεί το σουτ, δεν θα ανησυχήσει τον Κάψα που κερδίζει την μπάλα. Μπάρμπιερι έχει χώρο για το σουτ, το επιχειρεί, φαλτσαριστό, καλό. Κόρνερ από την επέμβαση του Κόβατς.